Στο βίντεο που θα σας ανεβάσω θα σας μεταφέρω λίγο τα κλείσαν τα σχολεία και το βαθός για μένα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Το λέω επειδή είναι δικό μου το κανάλι, αλλά είναι ένα βίντεο στο οποίο υπάρχουν ημέρες πάρα πολύ ωραίες που δεν πρόλαβα να τις βγάλω και άλλες που πρόλαβα να τις βγάλω, οπότε καθίστε και δείτε το. Αυτό είναι ένα μικρό βιντεάκι πριν όλο το βίντεο. Θα σας το βάλω για πρόμο, οπότε δείτε το. Καλημέρα! Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του Eva Karipi Channel. Λοιπόν, Vlogmas Day 2, το οποίο θα ανέβει λογικά αύριο. Δεν έβγαλα πολλά γιατί όπως είδατε και στο Vlogmas Day 1 που το έχω εδώ πέρα, έχω πολλά εξωσχολικά. Τώρα βέβαια που κλείσε το σχολείο δεν έχω σχεδόν τίποτα, εκτός από την Τετάρτη που θα δείτε. Θα πάμε στον Πήγασο της Πολύχνης. Θα δείτε όμως το γιατί. Λοιπόν, χθες έκλεισαν τα σχολεία, μετά βγήκαμε βόλτες, τέλος πάντων πήγα φροντιστήριο και ξανά στον Πήγασο γιατί χθες είχαν αγώνα με την Καλαμάτα. Φανταστείτε ποιος κέρδισε φυσικά, για να κοιμηθώ εγώ βαμμένη, ο Πήγασος. Οπότε, τώρα εγώ κάνω μια μικρή γενική εγώ εδώ στο σπίτι. Ξεκίνησα με τα πιάτα, τώρα μαζεύω κάτι άλλα πραγματάκια μικρούλια και ακούτε τη μουσική γιατί ξεκίνησε ήδη. Μισό να στερεώσω την κάμερα. Και αφού ξεκίνησα ήδη και ακούτε από πίσω και τη μουσική, βάζω το κλαμεράκι. Τα μαλλιά τα ίσιοσα με την κλεβερίστα. Οπότε πάω σιγά σιγά να τελειώσω και να σας πάρω μαζί μου. Είναι η αυριανή ημέρα. Βαφτικά έκανα το μαλλί μου πλεξιδάκια. Μέσα είναι τα παιδιά, καθόμαστε και αυτή τη στιγμή με εκβιάζουν ότι θα βάλουν παντελίδι για να κλείσω εγώ το βίντεο, γιατί πριν από λίγο έκανα story στο Instagram. Τέλος πάντων, λοιπόν παιδιά, η σημερινή ημέρα έχει ως εξής. Γυρίσαμε το πρωί, είπαμε τα κάλαντα. Έπειτα γυρίσαμε στο σπίτι, φάγαμε, ξεκουραστήκαμε, βγήκαμε και λογικά μετά θα κοιμηθούμε. Αύριο θα δούμε, δεν ξέρω τι θα κάνουμε, γιατί να είμαστε. Οπότε εσείς δείτε τη συνέχεια και τα λέμε. Καλημέρα παιδιά, είναι η αυριανή ημέρα. Από πίσω εσείς ακούτε πάση στο φάκι γιατί έχω χάσει το τηλεκοντρόλ του σπιτιού και δεν μπορώ να βρω να το αλλάξω, δυστυχώς. Κάπου εδώ βλέπετε και το πρωινό μου. Να πω ότι σήμερα στο πρόγραμμα δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Αυτό προς το παρόν. Θα κάτσω να απολαύσω το πρωινόκι μου. Θα περιμένω να τελειώσω το στροφάκι για να συνδεθώ στην τηλεόραση να δω YouTube. Παιδιά, είναι η αυριανή ημέρα. Δεν κάναμε τίποτα, σηκώθηκα το πρωί, μίλησα με κάποια άτομα στο τηλέφωνο, ύστερα πήγα και έφαγα και βάφτηκα, ετοιμάστηκα, είμαστε έξω και σε λίγο θα μαζευτούμε. Αύριο είναι η μεγάλη μέρα που σας έλεγα από την αρχή, που είναι Τετάρτη. Εσείς θα δείτε, δεν σας λέω ακόμη, δεν σας λέω, μόνο τα παιδιά ξέρουν, μόνο εσείς ξέρετε. Αυτό, οπότε θα σας πάρω και αύριο μαζί μου για να δείτε. Λοιπόν παιδιά, καλημέρα. Τι καλημέρα, δηλαδή μεσημέρι είναι. Είναι η επόμενη μέρα, είναι Τετάρτη. Η μέρα που σας έλεγα ότι θα σας ανακοινώσω τι θα κάνω και είναι τόσο σημαντική. Βλέπετε τα και τις δύο. Εσύ φαίνεσαι μόνο στα ρούχα. Εσύ καλά πάρτι. Είμαστε power. Πάμε. Θα κάνω δοκιμαστικό στον Πήγασο. Οπότε καταλαβαίνετε λίγο τη χαρά μου που σας έπαιρνα σε τόσα βίντεο και απλά εγώ δεν καθόμουν κερκίδια. Τώρα θα κάνω δοκιμαστικό. Power. Οπότε ναι. Τελειώσαμε από τον Πήγασο, καθίσαμε να δούμε και τον Γιώργο, φύγαμε, γελάσαμε υπερβολικά πάρα πολύ. Αρκετά ήταν υπέροχο, πρώτη φορά κατέβηκα στο γήπεδο και ήταν καταπληκτικά, μόνο αυτό έχω να πω. Λοιπόν παιδιά, είναι η επόμενη μέρα. Είμαστε εδώ πέρα με τον Γιώργο, φάγαμε λίγα popcorn, ήπιαμε σόδα, κύριος κοκακόλα. Και φάγαμε και λίγο σοκολάτα. Ωραία, εντάξει. Και λοιπόν, θα τα πούμε εμείς αύριο. Η αυριανή ημέρα έχει διάφορα πράγματα. Να πω ότι σήμερα επίσης βγήκα με την κολλητή μου
Λοιπόν, όπως τα έλεγα, η αυριανή ημέρα περιλαμβάνει... Θα έρθει μια φίλη μου από τη Μυτιλήνη, οπότε θα πάμε μαζί να τη δούμε και να περάσουμε καλά. Οπότε θα τα δείτε, οπότε τα λέμε αύριο. Να πω τώρα σε αυτό το σημείο ότι είναι 1 η ώρα που σας ξανατροφάω το βίντεο. Έχει μπει τα 24, χρόνια πολλά. Το βίντεο αυτό ποτέ δεν πρόλαβα να το κλείσω, οπότε είναι μια καλή ευκαιρία να το κλείσω τώρα. Ήρθε τη φίλη μου από τη Μυτιλήνη. Πήγα το Σάββατο να πάρω το δώρο μου. Τα πήρα. Θα προσπαθήσω να σας βάλω εικόνες από αυτό που πήρα περίπου. Αλλά πήρα, να σας πω ότι πήρα μια μασιά και με πάρα πολύ ωραία πούδρες, πινέλα. Γιατί τα πινέλα μου έπρεπε να τα αλλάξω. Αυτά πήρα. Οπότε αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμείς θα λέμε σαν επόμενο βίντεο. Γεια σας!